Γεια σας, γεια σας, γεια σας φίλοι μου. Τι κάνετε, πώς είστε καλά? Εύχομαι από την καρδιά μου να είσαστε όλοι και όλες καλά και να περνάτε ωραία και όμορφα. Όπως βλέπετε φίλοι μου, σήμερα θα κάνουμε ένα pick and card, διάλεξε μια κάρτα με το θέμα ο έρωτας στη ζωή σου. Πού είναι, ποιος είναι και τι τον εμποδίζει για να έρθει αυτό το άτομο που εσείς νιώθετε συναισθήματα. Έχω βάλει 3 πακέτα όπως το βλέπετε. Στο πρώτο πακέτο έχω βάλει το εκρεμές. Στο δεύτερο πακέτο το μαύρο τουρμαλίνι. Και οργονίτη στο τρίτο το πακέτο σαν μαργαρίτα. Μπορείτε να διαλέξετε με τη διαίσθησή σας, μπορείτε να κάνετε ένα παύση και μετά να διαλέξετε ή να τα ακούσετε και τα 3 τα πακέτα, ποιο είναι πιο κοντά στην ιστορία σας. Και θα έλεγα εδώ ότι στη παύση που θα κάνετε μπορείτε να πάρετε το νερό, το τσάι, το καφέ σας, το κρασί σας και να έρχεστε εδώ να ανοίξουμε τα καρτιά μαζί. Το πρώτο το πακέτο, όπως είπαμε, είναι εδώ. Το δεύτερο και το τρίτο. Βάζουμε στην άκρη τα 2 τα πακέτα. Για να δούμε, γιατί έχουμε και μία σύμβολη στο τέλος για εσάς. Θα το αφήσω εδώ. Είναι από τις κάρτες της Ελλήνης. Και ξεκινάμε. Έχουμε εδώ εραστές, το 2 των ράβδων. Έχουμε και το 10 των κυπέλων. Το 5 των διναριών. Τον βασιλιά των διναριών. Και το άσος των κυπέλων. Το πιγκάδι, το γράμμα, έχουμε και το καβαλάρι από τις κάρτες Lenormand. Εντάξει, τα βλέπουμε. Εσείς που διαλέξατε το εκρεμές, το πρώτο το πακέτο όπως το βλέπουμε, έχουν βγει αυτές οι κάρτες που θα μας μιλήσουν και για σας και για το άτομο που σας ενδιαφέρει, σε ποια κατάσταση είναι η σχέση μεταξύ σας και τι θα γίνει. Γιατί είναι ο έρωτας στη ζωή σου, μπορεί να είναι έτσι που σου έχει μείνει και επιμένεις πάνω σε αυτό, ότι σου έχει γίνει ένα αιμονή ή αγαπάς με τόσο πάθος αυτόν τον άνθρωπο, και θα δούμε και αυτόν τον άνθρωπο προς εσένα. Για να δούμε. Εδώ όπως βλέπουμε στο παρελθόν με αυτόν τον άνθρωπο, δεν είναι ότι να είναι όπως ήταν στην αρχή, τόσο δοτικός, ερωτικός αυτός ο άτομο, μπορεί να είναι και από τα ζώδια του αέρα. Έχουμε δίδυμο εδώ, γιατί έτσι όπως μας μιλάνε οι κάρτες, οι αραστές πάνω στο δίδυμο, αλλά ζυγός και υδροχόος είναι τα ζώδια του αέρα. Αλλά συγκεκριμένο μας μιλάει για το δίδυμο εδώ πέρα. Είναι ότι αυτός ο άνθρωπος στην αρχή της σχέσης ερωτευτήκατε, έδειχνε τον έρωτα αυτός ο άνθρωπος προς εσάς, γιατί είναι και εραστές. Μια κάρτα που μας μιλάει ότι δεν είναι θηλυκή ή αρσενική, είναι και των δύο.
μπορείτε να το πάρετε έτσι όπως νιώθετε εσείς και όπως είστε. Τότε μιλάμε ότι ο άνθρωπος έδειχνε πάρα πολύ πάθος, πάρα πολύ ερωτευμένος προς εσάς, κάτι που σας έκρυβε την αλήθεια, γιατί έχουμε ότι βγαίνει η αλήθεια στο φως, ότι μαθαίνετε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος στο τέλος, γιατί εδώ έχουμε το 5, η αρχή ήταν έτσι, δοτικός, αγαπησιάρης, να σου λέει, να σου μιλάει συνέχεια, να σε παίρνει τηλέφωνα, να επικοινωνείτε συχνά και μετά σιγά σιγά να γίνεται εκεί που ήταν 10-20 φορές την ημέρα και αργότερα να σας πάρει μια φορά το μήνα, μια φορά την εβδομάδα, σε 2 εβδομάδες. Κάτι έκρυβε αυτός ο άνθρωπος, γιατί οι κάρτες αυτά μας μιλάνε, ότι βγαίνει η αλήθεια στο φως. Κάτι έκρυβε αυτός ο άνθρωπος και η κάρτα Εραστές μας μιλάει ότι δινόταν προς εσένα, σου έδειχνε την αγάπη, αλλά υπάρχει και κάτι που δεν το ξέρεις. Κάτι άλλο πίσω από αυτό, ότι υπάρχει μια άλλη γυναίκα ή άλλος άντρας πίσω από αυτό. Δεν σου έλεγε την αλήθεια, αλλά σιγά σιγά απομακρύνθηκε από εσάς, γιατί έχουμε εδώ μια απομάκρυνση, έναν χωρισμό. Ένιωθες μόνη σου, μόνος σου μέσα σε αυτή τη σχέση, έδωσες τόσα πολλά σε αυτή τη σχέση και στο τέλος έμεινες με τίποτα. Και θέλω να πω ότι μπορεί και κάποιες ή κάποιους από εσάς, μπορώ να πω ότι σας εκμεταλλεύτηκε και οικονομικά αυτός ο άνθρωπος και σας έγδαρε και συναισθηματικά αλλά και υλικά αυτός ο άνθρωπος, κρηματικά εσένα, και γι' αυτό το λόγο νιώθεις διπλή μοναξιά, διπλή απογοητευμένη, απογοητεύσεις κτλ. Θέλω να πω ότι ήταν σε άλλη κατάσταση, κάτι που μας μιλάνε οι εραστές, ή δεν ήταν έτοιμος, γιατί ήθελε να μην είχε και κάτι άλλο, αλλά ήθελε να γνωρίσει και άλλα άτομα και δεν ήταν έτοιμος για να... ότι δεν θέλει να πάρει ευθύνες και να τελειώσει μαζί σας με έναν γάμο ή με έναν αραβώνα. Ήθελε να κάνει και κάτι άλλα πράγματα. Κάτι που δεν το ήξερες εσύ, το έμαθες αργότερα όταν χωρίσατε μαζί. Εδώ σε μια κατάσταση, εδώ αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι έτσι, αλλά μπορεί να είναι και από τα ζώδια της γης, γιατί μας μιλάει για έναν βασιλιά των... βασιλιά των δειναριών, κάτι που ο άνθρωπος αυτός μπορεί να έχει πίσω του ένα γάμο, μπορεί να έχει μια αραβώνα, μπορεί να έχει παντρευτεί με τη δουλειά του, δεν ήταν έτοιμος, ήθελε να κερδίσει πολλά χρήματα, να επεκτείνει τη δουλειά του, την επιχειρήσή του κτλ. Μιλάμε εδώ ότι δεν ήταν σε μια, μπορεί και να ήταν παντρεμένος όπως είπα, γιατί βλέπω είναι σε 2 καταστάσεις, δεν μπορεί να τα ισορροπήσει αυτά σε αυτή τη στιγμή, και μπορώ και να πω και για εσάς ότι θέλατε να μιλήσετε και να συζητήσετε πάνω σε αυτό, γιατί βλέπω ότι νιώθατε μόνοι σας, μόνος σας, απογοητευτήκατε τόσο πολύ από αυτόν τον άνθρωπο και θέλετε το γιατί. Να μάθετε γιατί το έκανε αυτό, γιατί δεν σου είπε την αλήθεια, για να μην έδινες και εσύ τόσα πολλά σε αυτόν τον άνθρωπο.
γιατί δώσατε τόσα πολλά και στο τέλος μείνατε χωρίς τίποτα, είτε στα συναισθήματα είτε και στα χρήματα, γιατί βλέπω ότι μπορεί να δουλεύατε και μαζί και αυτός να ήταν και ο υπεύθυνος, να ήταν ο εργοδότης και να σας αφήσει και χωρίς δουλειά. Να σας έχει εκμεταλλευτεί και με χρήματα αυτός ο άνθρωπος, να τον βοηθήσεις για να προχωρήσει, να έχει αυτά που έχει τώρα, σε αυτή τη στιγμή, γιατί τότε μπορεί να ήταν ένας άνθρωπος που είχε το όραμα για να κάνει κάτι, μπορεί να το πω έτσι, και τον βοηθήσατε. Κάποιοι από εσάς τον βοηθήσατε αυτόν τον άνθρωπο να προκόψει, αλλά δεν σκεφτήκατε ποτέ ότι θα σας αφήνει αυτός ο άνθρωπος. Εντάξει, βλέπω εδώ μια μεγάλη απογοήτευση από εσάς και βλέπω εδώ ένα χωρισμό. Παρ' όλο αυτό εσείς θέλετε να συζητήσετε για ποιο λόγο το έκανε αυτό, γιατί εσείς με την αγνή καρδιά σας, με την αγνή έρωτά σας, με την αγνή συναισθήματά σας, ήθελες, πώς να το πω, να σου πει κάτι για να νιώθεις κι εσύ για ποιο λόγο το έκανε αυτό, γιατί τόσο καιρό εδώ νιώθεις ότι ήσουν σε αυτή τη κατάσταση που σε εκμεταλλεύτηκε αυτός ο άνθρωπος. Αυτά βλέπω εδώ, αλλά δεν βλέπω για να γίνει κάτι με αυτόν τον άνθρωπο. Η ευτυχία δεν είναι αυτός ο άνθρωπος που να σου δώσει την πληρότητα, να σου δώσει ότι είναι ο άνθρωπός σας. Ο άνθρωπός σας είναι ένας άνθρωπος που έρχεται από μακριά, μπορεί να είναι από άλλο μέρος, άλλη χώρα, που έρχεται και σας δείχνει την αγάπη. Είναι ένα άνθρωπο που μπορεί να είναι εδώ πέρα ένας κρυός δίδυμος, έχουμε και τα ζωδία του αέρα, αλλά έχουμε και φωτιά μαζί με αυτό, γιατί κρατάει κοντάρι, και θέλω να πω ότι έρχεται ένας άνθρωπος που με αυτό που βλέπετε δεν θα πιστέψετε σε αυτόν, γιατί πιστεύατε σε αυτόν τον άνθρωπο που νιώθατε ότι με αυτόν θα ολοκληρώσετε, με αυτόν θα είσαστε, γιατί είναι ένας άνθρωπος εδώ πέρα προσγειωμένος, άνθρωπος της λογικής, άνθρωπος της δουλειάς, άνθρωπος σοβαρός. Να έρθει κάποιος άλλος εδώ που θα έρθει και σύντομα μάλιστα, βλέπω εδώ πέρα έρχεται κάποιος ξαφνικά στη ζωή σας, σας αλλάζει την νοοτροπία αυτός ο άνθρωπος, σου δείχνει την αγάπη, αλλά δεν σου δείχνει αυτό ότι να νιώθεις όπως ένιωθες με αυτόν τον άνθρωπο σταθερότητα. Είναι ένας άνθρωπος φλογερός, άνθρωπος συναισθηματικός και παθιασμένος, άνθρωπος που δεν έχεις γνωρίσει μέχρι τώρα, γιατί με αυτόν τον άνθρωπο που το βλέπεις λίγο ανώριμος, έναν άνθρωπος ενθουσιώδης, γιατί είχες μάθει με έναν σταθερό, με έναν που ήθελε αργά και σταθερά τα πράγματα έτσι όπως τα ήθελε, να περιμένεις και αυτά. Αυτός τα κάνει γρήγορα. Και το πάθος το ρίχνει και το δείχνει και το συναίσθημα το δείχνει όπου είσαι, σε φυλάει, σε κρατάει αγκαλιά, δείχνει, πώς να το πω, πολύ πάθος και δεν ντρέπεται σε αυτό που κάνει προς εσένα. Και εσύ μαζεύεσαι πάνω σε αυτό, γιατί δεν έχεις μάθει από αυτά. Να ξέρεις όμως, αυτός ο άνθρωπος θα σου φέρει την ευτυχία και θα είναι πάρα πολύ σύντομα. Έχουμε το αριθμό 1, έχουμε κρυό. Ο κρυός είναι ότι έρχεται σύντομα. Μιλάμε
από Μάρτη, τέλος Μαρτίου, από 22 Μαρτίου, 21-22 Μαρτίου μέχρι 20-21-22 Απριλίου, να έρθει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας που θα σας κάνει να νιώθετε αυτό που δεν νιώθατε ποτέ, μια πληρότητα, ότι νιώθετε ότι είσαστε ευτυχισμένοι, νιώθετε ότι άλλαξε η ζωή σας, ανέκαθεν, πώς να το πω, άλλαξε γενικά σε όλους τους τομείς. Νιώθεις ότι ζεις, νιώθεις ότι με αυτόν τον άνθρωπο θα νιώθεις ότι ζεις, είσαι ευτυχισμένη, σου δίνει χαρά, σου δίνει ευτυχία αυτός ο άνθρωπος. Κάτι που δεν πρόκειται να στο έδινε ποτέ αυτός ο άνθρωπος εδώ. Γιατί αυτός κοιτούσε τι θα πούνε οι άλλοι, τι θα κάνουν οι άλλοι, θέλω το όνομά μου, μην μας κοιτάει ο ένας, μην μας κοιτάει ο άλλος, ήθελε όλα κρυφά πράγματα, γιατί δεν ήθελε να τσαλακωθεί η εικόνα του προς τα έξω με εσένα. Ο άλλος είναι το αντίθετο του άλλου, αυτός θέλει να δώσει και να δείχνει αυτό που είναι, αυτό που νιώθει για σένα. Και αυτό θα σε κάνει ευτυχισμένο στη ζωή σου. Έχουμε εδώ το αριθμό 8, έχουμε το Σκορπιό εδώ. Είναι η ώρα να απελευθερωθείς από την αρνητικότητα, μας λέει εδώ. Εσύ σαν μάθημα ή σαν συμβουλή για το πρώτο πακέτο πρέπει να αφήνεις όλη αυτή την αρνητικότητα και αυτό τον άτομο του παρελθόντος που σου έφαγε τα νιάτα, που σου έφαγε τα λεφτά, που σου έφαγε το συναίσθημα, που σε έκανε να πονάς, να το ξεχάσεις. Για να ελευθερωθείς εσύ, γιατί μπροστά σου έρχεται κάποιος άλλος που θα αλλάξει. Το σύμπαν θα βοηθήσει πάρα πολύ να έρχεσαι πολύ κοντά με αυτόν τον άνθρωπο και αυτός είναι ο άνθρωπός σου. Αυτός είναι η ευτυχία σου. Εντάξει, αυτό έχω για το πρώτο πακέτο και να δούμε και ζώδια όμως. Εκτός από αυτά που βγήκανε, για να πούμε ζώδια. Έχουμε Σκορπιό, Παρθένο. Με Παρθένο το βόρειο δεσμό στο Παρθένο ποιος έχει. Έχουμε Κρυό, έχουμε Πλούτονα Σκορπιό, Σκορπιό, Καρκίνος, Υδροχόος, Ταύρος, Ιχθύες, Δίδυμος και ο Κρόνος Εγκόκερος. Εντάξει, για το πρώτο πακέτο. Πάμε στο δεύτερο πακέτο για εσάς, φίλοι μου. Το δεύτερο πακέτο έχουμε το μαύρο τουρμαλίνι. Εσείς που διαλέξατε το μαύρο τουρμαλίνι. Αυτό είναι η συμβουλή σας και πάμε. Εδώ μου βγήκανε 2 καρτιά και θα τα αφήσω έτσι πως ριχτήκανε κάτω.
Έχουμε τη βασίλισσα των ράβδων, έχουμε τη βασίλισσα των ξυφών, το 7 των διναριών και το 10 των διναριών. Εδώ έχουμε το άσος των ξυφών ανάποδα, έχουμε το διάβολο, έχουμε εδώ τον τρελό, την γέφυρα, τα ζάρια, έχουμε και τα κρίνα. Εντάξει φίλοι μου, νομίζω ότι τα βλέπετε όλα. Και εδώ έχουμε τη συμβουλή από τις κάρτες της Ελλήνης. Το δεύτερο πακέτο που διαλέξατε εσείς φίλοι μου, μιλάμε ότι ο άνθρωπος εδώ είναι μια θηλυκή ενέργεια εδώ, μπορεί οι γυναίκες προς εσάς τους άντρες ή γενικά να το πω εδώ, να το πάρω σαν μια κάρτα του πάθους, μια κάρτα των ράβδων. Εδώ μας δείχνει ότι είναι κάτι ή κάποιος ή κάποια που μας λέει ότι εγώ είμαι έτσι, εγώ κάνω τα πάντα, γεφυρώνω, φτιάχνω, ράνω, αλλά δεν είναι έτσι όμως. Ότι προσπαθώ για να κρατήσω αυτή τη σχέση, προσπαθώ, δείχνω, είμαι ένας άνθρωπος που προσπαθώ να φέρω εις πέρας πράγματα και καταστάσεις, είμαι παθιασμένος, δείχνω το πάθημα. Μπορεί να είναι και έτσι, ότι να είναι ένας άνθρωπος που σε ποθεί πάρα πολύ, αλλά συγχρόνως είναι πάρα πολύ άδικος μαζί σου. Σε υποτιμάει αυτός ο άνθρωπος. Εδώ το άσος των ξυφών μας μιλάει για έναν άνθρωπο που είναι, υποδηλώνει των πράξεις βίας, ψυχολογική, μαζί σου και σωματική. Μπορεί τη στιγμή να δείχνει το πάθος, αλλά μπορεί να εκνευριστεί και να σε χτυπήσει αυτός ο άνθρωπος. Να ανεβριαστεί, να ξεφύγει. Είναι πεισματάρης, πεισματάρα. Θέλει να περνάει το δικό του, το δικό της, με αυτά που λέει. Είναι ένας άνθρωπος που τα κάνει όλα αυτά και στο τέλος θέλει ανακοχή. Θέλει να έρθει πάλι σε σένα, να γεφυρώσει. Και το έχει κάνει άπειρες φορές αυτό. Ότι εκνευρίζεται, σου μιλάει άσχημα, σε χτυπάει, για κάποιους από εσάς, όχι για όλους, σου μιλάει άσχημα, φεύγει, σε αδικεί, σε χτυπάει και στο τέλος όταν θέλει να έρθει σε επαφή μαζί σου, έρχεται πάλι, κάνει το καλό του, ότι γεφυρώνει τα πράγματα, καταστάσεις και το έχει κάνει άπειρες φορές. Αυτή τη στιγμή θέλω να πω ότι και εσείς το θέλετε ή μάθατε από αυτόν τον άνθρωπο να είσαστε έτσι, γιατί σας δένει μια έλξη και των δύο, μια έλξη ερωτική που στο κρεβάτι είσαστε, πώς να το πω, βλέπω πολύ πάθος και βλέπω ότι είναι το κρεβάτι Βεζούβιο, πώς να το πω, πολύ πάθος βλέπω εδώ, το δείχνει και ο διάβολος, είναι υπερβολική η έλξη μεταξύ σας και γι' αυτό το λόγο και εσείς μάθατε με αυτή την κατάσταση, αλλά βλέπω ότι τώρα σαν να κοιτάζετε πού βαδίζετε με αυτόν τον άνθρωπο και δεν σας αρέσει και τόσο πολύ να είσαστε μόνο αντικείμενο το πόθος αυτού του ανθρώπου.
Και γι' αυτό το λόγο έχει περάσει πάρα πολλά με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί μια βασίλισσα των Ξυφών μας μιλάει ότι έχει περάσει πάρα πολύ δύσκολα και αυτό το έχει κάνει αυτήν ή σε έχει κάνει εσένα ή αν είναι άντρας πάλι εσένα, ότι να πάρεις κάποιες αποφάσεις για να ξεφύγεις από αυτή την κατάσταση, γιατί είναι μια κατάσταση που δεν σας βολεύει, είναι μια κατάσταση που είναι πάρα πολύ αρνητική, είναι μια κατάσταση που δεν μου έρχεται κάτι που να λέω σε αυτή την κατάσταση ότι σε πάει από κάτω. Γιατί ο διάβολος έχει τη ροπή προς τις υλικές απολαύσεις. Έχει το τζόγκο, κάτι που μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι τζογκαδόρος. Σε αυτή την κατάσταση. Μπορεί να πίνει πάρα πολύ. Μπορεί να είναι με τα ναρκωτικά. Μπορεί να είναι με το σεξ. Μπορεί να είναι με τα χρήματα. Μπορεί να... Η πορεία να είναι μία ακόμα που μπορεί για να πάει και να έχει την επιτυχία, θα κάνει τα πάντα και τους πάντες. Μόνο και μόνο να κερδίσει αυτό που θέλει και να κάνει αυτό που θέλει αυτός ο άνθρωπος. Είναι ένας άνθρωπος που δεν μπορεί ή δεν μπορεί να ανακτήσει το έλεγχο με αυτά που κάνει και με αυτό που ζει αυτός ο άνθρωπος. Είναι ότι η κάρτα με ενοχές, αυτό λέω ότι γίνεται εδώ ότι έφταιγα εγώ, έκανα αυτό και να έρχεται προς εσένα μόνο και μόνο η απόλαυση. Εντάξει, γι' αυτό και είναι η γέφυρα, ότι γεφυρώνει τα πράγματα, ότι σου δείχνει ότι έφταιγα, ένιωθα έτσι, είμαι ένοχος, έκανα αυτό το λάθος. Και εσύ πάντοτε να τον ή να την να τη συγχωρείς πάντοτε, αλλά ήρθε η στιγμή ότι δεν μπορείς άλλο. Γιατί υπάρχει πάρα πολύ θυμό όταν ευριάζει. Υπάρχει νευρικότητα, υπάρχει άσημα λογάκια που σου μιλάει, σου κάνει αυτός ο άνθρωπος, σου λέει συνέχεια και συνέχεια. Η κάρτα του διαβόλου είναι μια κάρτα πάρα πολύ ισχυρή που μας μιλάει για πολλά. Έχουμε εδώ πέρα και το πειρασμό. Από σεξουαλική έλξη που έχετε μεταξύ σας, έλξη για τα χρήματα, έλξη για το ποτό, έλξη για σεξ, έλξη για πολλά. Αυτό μας μιλάει ο διάβολος και εδώ μας μιλάει ότι είναι και τζογκαδόρος ο τύπος εδώ. Είναι κάτι που εσύ θέλεις να βγεις από αυτή την κατάσταση, αλλά είσαι δεμένη, στο χέρι σου είναι, γιατί ο διάβολος κρατάει τα αλυσίδια πάνω στον άντρα και στη γυναίκα, να είναι φαρδίες. Μπορείς να βγεις από αυτή την κατάσταση εσύ, όταν θα το αποφασίσεις, γιατί μου βγαίνει η απόφαση που θα βγεις από αυτή την κατάσταση, γιατί είναι πάρα πολύ αρνητική και δεν βοηθάει για να προχωρήσεις μπροστά, για να νιώθεις ευτυχισμένος, ευτυχισμένη. Εντάξει, τι θέλω να πω εδώ, ότι παίρνεις την απόφαση και φεύγεις από αυτή την κατάσταση, γιατί έχεις περάσει τόσα πολλά και δεν περνάνε πια τα ψέματά του. Δεν περνάνε πια αυτά που σου λέει ότι ναι, έσφαλα και να τον συγχωρείς.
αυτή τη γέφυρα το κόβεις με το μαχαίρι εδώ, με το σπαθί που έχεις, με την απόφαση που θα πάρεις, για να φύγεις και να ξεφύγεις από αυτή την αρνητική σχέση και μια σχέση που σας κρατάει δεμένο. Εντάξει. Το μέλλον. Γιατί είμαστε ότι παίρνετε τώρα την απόφαση και εδώ το μέλλον. Το μέλλον είναι ότι θα περιμένετε. Πρώτα απ' όλα σας μιλάει ότι πρέπει να κάνετε κάτι για να ξεφύγετε το μυαλό από αυτή την κατάσταση που ζούσατε με αυτόν τον άνθρωπο. Θα κάνετε υπομονή, λέει εδώ, γιατί η πληρότητα, ο άνθρωπός σας δεν είναι αυτός ο άνθρωπος. Αυτός θα είναι μία κακή ανάμνηση στο μυαλό σου που ήταν και στη ζωή σου, αλλά η πληρότητα, η ευτυχία έρχεται εδώ, ότι με την υπομονή που θα κάνετε, γιατί μιλάμε εδώ με το 7 των διναριών και το 10 των διναριών, κάτι που μας μιλάει για εγκόκερος που είναι το Ιανουάριο. Μπορεί να έχετε φύγει από αυτή την κατάσταση τώρα και θα περιμένετε 7 με 10 μήνες ή 7-10 εβδομάδες εδώ, γιατί έχουμε και τον τρελό εδώ, μέχρι την Άνοιξη, βλέπω εδώ πέρα, ότι θα γνωρίσετε ξαφνικά τον άνθρωπο της ζωής σας. Είναι υδροχός που θα έλεγα, που αυτός ο άνθρωπος, με αυτόν τον άνθρωπο που θα μπορεί να είναι και πιο μικρός από σας στην ηλικία, να το πούμε και αυτό, αλλά είναι ο άνθρωπός σας, αυτός με την ανοριμότητά του, με το πάθος του, με αυτό που θα δείξει να σου φέρει μια αλλαγή, να δημιουργήσει γύρω από σένα απρόβλεπτες κινήσεις, θα σε κάνει, πώς να το πω, πάρα πολύ ευτυχισμένος. Και θα έλεγα αυτόν τον άνθρωπο θα τον γνωρίσετε μέσα από τη δουλειά. Μπορεί να κάνετε κάτι με αυτόν τον άνθρωπο ξαφνικά, μπορεί εσείς τις μήνες που φύγατε από αυτόν τον άνθρωπο, γιατί μου λέει ότι πρέπει να κάνετε κάτι δημιουργικό μέχρι να έρθει ο κατάλληλος ή η κατάλληλη στη ζωή σας, πρέπει να δουλέψετε, πρέπει να προχωρήσετε στη ζωή σας μόνο με κάτι που να σας πάρει το μυαλό, πώς να το πω, ότι να δουλεύετε, να κάνετε κάτι σαν χόμπι, να κάνετε κάτι για να μην έχετε το μυαλό εκεί που σας έχουν βλάψει αυτός ο άνθρωπος. Εδώ μέσα από τη δουλειά ή μέσα από σεμινάρια ή κάτι, ή πας ή έρχεται στη δουλειά σας αυτός ο άνθρωπος, θα κάνει το μπαμ, ξαφνικά ένας έρωτας μεγάλος, μπορεί να φαίνεται ξαφνικά, μπορεί να φαίνεται ότι δεν σκέφτομαι τι θα γίνει μετά, είτε από σένα είτε από αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είναι οι συνθήκες έτσι γρήγορες και αυτό, δεν θα έχετε το μυαλό τι θα κάνετε, αλλά παρασύρεστε ο ένας από τον άλλον με την πρώτη ματιά, ο έρωτας αυτός, και να ξέρετε ότι με αυτόν τον άνθρωπο, να ξέρετε ότι θα υπάρχει
θα υπάρχει και αργότερα και μπορεί και ένας γάμος μετά, μια αγνή αγάπη, μια αγνή αγάπη που θα σας δείξει ότι πόσο ευτυχισμένοι νιώθετε και θα έρθει η πληρότητα. Είναι ο άνθρωπος στη ζωή σας, αυτός ο άνθρωπος που έρχεται και σου φαίνεται, είναι πιο μικρός από εσάς, μπορεί να είναι και από άλλο μέρος, μπορεί με το ντύσιμο, με αυτά να φαίνεται λίγο έτσι, να είναι λίγο παράξενος, αλλά να ξέρετε όμως ότι αυτός είναι ο άνθρωπός σας. Για να δούμε τι έχουμε εδώ πέρα. Έχουμε το εγώχερο εδώ, η σκληρή δουλειά θα αποδίδει. Μιλάμε εδώ ότι αν δουλεύετε εδώ και με τον αυτό σας, αλλά και να επικεντρωθείτε με τη δουλειά σας ή με τη δημιουργήματά σας, με κάτι χόμπι που θέλετε να κάνετε, να ξέρετε όμως ότι αυτό θα αποδίδει, γιατί θα φύγει το μυαλό από αυτόν τον άνθρωπο που σας έχει κλονίσει τόσα χρόνια και θα έρθει η ευτυχία ξαφνικά στη ζωή σας. Μπορεί να κάνετε και μαθήματα εδώ και να είναι κάτι που θα αποδίδουν, να έχετε μια ευημερία και στα οικονομικά, γιατί τόσα χρόνια κάνατε τόσα μαθήματα, αλλά μπορεί να θέλει και 1-2 και να τελειώσετε πάνω σε αυτό και να ξέρετε αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ για να έχετε την ευημερία και την ευτυχία στη ζωή σας. Και τότε γνωρίζετε αυτόν τον άνθρωπο και αυτός είναι ο άνθρωπος στη ζωή σας. Από τη σκληρή δουλειά που θα κάνετε με τον αυτό σας, να βγάλετε αυτόν τον άνθρωπο ή με τη δουλειά που θα κάνετε με τα χέρια και το μυαλό για να μην σκέφτεστε αυτόν τον άνθρωπο, θα αποκτήσετε το πολύτιμο άνθρωπό σας που θα έρθει στη ζωή σας και είναι με την πρώτη ματιά ερωτεύεστε. Εντάξει. Πάμε στα ζώδια τώρα. Για να δούμε. Έχουμε κρυό, έχουμε εγκόκερο, έχουμε τα ζώδια του αέρα. Εδώ πέρα. Υδροχό. Έχουμε καρκίνος, ιχθύες, τοξότης. Με βόρειο δεσμό στο τοξότη και στους ιχθύες. Έχουμε Αφροδίτη, Ταύρος και Ζυγός. Άρης, Κρυός και Σκορπιός. Ταύρος, Ιχθύες, Κρυός, Λέων και το τελευταίο είναι Υδροχόος. Εντάξει φίλοι μου. Αυτά, για πάμε στο τρίτο το πακέτο. Στο τρίτο το πακέτο έχουμε τον Οργονίτη, σε σχήμα μαργαρίτας, πολύ όμορφο. Για πάμε. Έχουμε τη συμβουλή.
Εδώ έχουμε το Ιεροφάντη, έχουμε τη δικαιοσύνη, το άσος των κυπέλων, το ακόλουθος των διναριών, έχουμε την ιέρια, έχουμε τον υπότη των διναριών, έχουμε το σταυρό, δύο πόρτες, εδώ, έχουμε και το δέντρο της ζωής. Εδώ έχουμε και τη συμβουλή από τις κάρτες της Ελλήνης. Τι έχουμε εδώ? Εδώ μιλάμε ότι μπορεί εσείς, φίλοι μου, να έχετε παντρευτεί σε μία μικρή ηλικία, βλέπω εδώ πέρα, με έναν άνθρωπο πιο μεγαλύτερο ηλιακά. Σε μια ηλικία που να είναι, ξεκινάει από 8, 10, 13 μέχρι 20 χρονών, πιο μεγάλος από εσάς. Βλέπω εδώ πέρα έναν άνθρωπο που να έχει μια εξουσία, να φοράει αυτός ο άνθρωπος, να φοράει στολή, ένας άνθρωπος με τον Ιεροφάντη σοφός, ένας άνθρωπος που το εκτιμάνε οι άλλοι, το έχουν σαν μια εικόνα ότι σοβαρός άνθρωπος, άνθρωπος καλός, άνθρωπος έτσι και έτσι γιουβέτσι. Και μπορεί να είναι αυτός ο άνθρωπος για τους άλλους. Αλλά σαν και με σένα όμως ξεκινήσαμε τα πράγματα, τα βάσανα από μικρή ηλικία που παντρευτήκατε αυτόν τον άνθρωπο. Το βλέπατε έτσι και κάνατε ό,τι σου έλεγε αυτός ο άνθρωπος. Κουραστήκατε όμως, γιατί βλέπω το ακόλουθος, ότι προσπαθεί να τα κάνει όλα όπως τα θέλει αυτός ο άνθρωπος. Κουραστήκατε όμως μόνο να ακούτε, μόνο να σας κριτικάρουν, μόνο να σας μάθουν, κάτι που από μέρα σε μέρα, από χρόνο σε χρόνο, αυτό σε έκανε ένα πλήγμα, ένα κάτι που η ζωή σας να περάσει σε πολύ δύσκολες συνθήκες, είτε με τον άνθρωπο αυτό, είτε με τους ανθρώπους αυτουνού μέσα στο σπίτι του. Μπορεί να έχει και ανθρώπους μέσα στο σπίτι και να σε κάνουν ένα μπάλα και να σε κτυπάνε από εδώ και από εκεί. Και δεν είχες κανέναν να σε υποστηρίζει, ούτε ο άντρας σου. Γιατί δεν ήθελε να τσαλακωθεί, ήθελε προς τα έξω να φαινόταν ότι είναι αυτός ο καλός και ο καλός ο άνθρωπος, ο σοβαρός άνθρωπος, αυτός που είναι παραδοσιακός, αυτός ο άνθρωπος που όλοι τον ακούνε, όλοι τους συμβουλεύει αυτός ο άνθρωπος, είναι τόσο καλός. Και μέσα στο σπίτι να μην είναι έτσι, να είναι τύραννος. Μόνο να σε κριτικάρει, να μην βάζεις μπουκιά μέσα στο στόμα σου, γιατί θα στο βγάλει με τα λόγια, με τις κριτικές του και με όλα του. Και ένιωθες παγιδευμένο σε όλα αυτά τα χρόνια με αυτόν τον άνθρωπο. Ήρθε η ώρα ότι κάποια πράγματα δεν ήταν αληθινός απέναντί σας, γι' αυτό και ερωτικά δεν ερχότανε σε σένα τόσο τρυφερός και τόσο αγαπητός, γιατί υπήρχε κάτι άλλο μέσα στη ζωή του. Υπήρχε μια γυναίκα, μια ερωμένη εδώ πέρα. Κάτι που δυσκόλευε τόσα χρόνια και τόσο πολύ τη σχέση μεταξύ σας. Γι' αυτό το λόγο και χωρίσατε, γιατί μαθεύτηκε αυτό, ότι υπήρχε το τρίτο άτομο και
εδώ μας βλέπουμε και έναν χωρισμό. Και μετά μάθατε ότι υπήρχε άλλη γυναίκα ή άλλο άντρα στη ζωή αυτού ή αυτινής. Τώρα μέσα στη ζωή σου δεν είναι αυτός ο άνθρωπος που μπορεί το βλέπαν οι δικοί σου άνθρωποι και τον βλέπαν σαν έναν άνθρωπο που μπορείς να περνάς μια ζωή κότα με αυτόν τον άνθρωπο, με τα χρυσά να περνάς, να είναι... Δεν θα είχες αυτές τις δυσκολίες οικονομικές που είχες εσύ όταν ήσουν στο πατρικό σου. Αυτό ήταν μια βοήθεια, μπορεί και να σε έχει βοηθήσει αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν και γι' αυτό το λόγο και δύνατε και ελπίζατε ότι αυτός ο άνθρωπος έτσι θα είναι, ότι θα με βοηθήσει είτε οικονομικά είτε θα με αγαπήσει και αυτά, αλλά δεν ήταν έτσι όπως σκεφτήκατε. Εντάξει, αυτά θέλω να πω. Γιατί υπήρχε άλλη γυναίκα, τρίτο άτομο στη ζωή. Ή μπορεί να ήταν μια γυναίκα πολύ σκληρή που να χειραγωγεί αυτόν τον άνθρωπο και να ήταν τόσο κακός μαζί σου. Μια μάνα που να είχε μια εξουσία στα χέρια της, μέσα στο σπίτι της και αυτός να την ακούει. Ή μπορεί να είναι ένα τρίτο άτομο σεξουαλικά που υπήρχε στη ζωή αυτού του ανθρώπου που έδινε τα πάντα σε εκείνην και σε σένα τίποτα. Εντάξει, αυτό. Τώρα στο μέλλον αυτό είναι ότι τώρα γίνεται ότι μαθαίνετε την αλήθεια και παίρνετε και το διαζύγιο. Αλλά είσαστε σε μία κατάσταση, τι να κάνω. Υπάρχει, γιατί δεν είσαι και τόσο σίγουρη αν υπάρχει αυτό το τρίτο άτομο. Ή υπάρχει από αυτόν τον άνθρωπο λίγο αγάπη ή λίγο συναίσθημα για μένα. Λέτε εσείς. Μπορεί να είναι και αυτό. Αλλά με αυτό που έχετε περάσει, τι να νιώθει για σένα. Εσείς λέγατε ότι αυτή είναι η μοίρα μου. Είναι μια κάρτα και από τη δική σου την πλευρά, είναι κάρτα καρμική, ότι πήρατε μαθήματα και αυτός πήρε μαθήματα, εδώ πέρα, που στο έκανε έτσι. Εντάξει, γιατί και για αυτόν είναι ένα μάθημα, και για σένα, αλλά και για αυτόν είναι ένα μάθημα. Τώρα τι γίνεται στο μέλλον. Βλέπω εδώ πέρα έναν υπότι, μπορεί να παίρνετε ή να έρθει στη ζωή σας ένας που να είναι στα ζώδια της γης. Μπορεί να είναι εκεί που είσαι εσύ, ένας Ταύρος, ένας Παρθένος, ένας Εγκόκερος, να είναι και ο ίδιος. Το ίδιο. Ή μπορεί να είναι εσύ να είσαι Ταύρος και αυτός να είναι Παρθένος ή Εγκόκερος. Να έρχεται ένα άτομο που να είναι στην ίδια υγρασία με σένα, πώς να το πω, όχι σαν ίδια ζώδια, γιατί έτυχε να είναι το ίδιο, αλλά μπορεί να είναι ότι να γνωρίζεις έναν άτομο που είχε σχέση ή ήταν σε ένα γάμο ή σε μια σχέση ή να έχει παιδιά ή να έχει κάτι αυτός ο άνθρωπος, αλλά να είναι το ίδιο με σένα, ότι κάτι του έχει συμβεί και αυτού ή αυτινής σε αυτή τη ζωή σαν και σένα, και γι' αυτό κοπιάσετε και δένεστε ο ένας με τον άλλον, γιατί βλέπω εδώ πέρα ότι έρχεται αυτός ο άνθρωπος με την κούπα της αγάπης, μια καινούρια, αλλά βλέπω εδώ πέρα ότι ριζώνει. Έχουμε το δέντρο της ζωής. Το δέντρο της ζωής είναι ριζώνει αυτό το συναίσθημα που έχετε μεταξύ σας, εδώ πέρα, με αυτόν τον άνθρωπο που θα έχετε, όχι έχετε, που θα έχετε, και ριζώνει. Και είναι η δέντρο της ζωής, ότι ανθίζει, κάτι που βάζει
τη σχέση σε μια σταθερότητα, που να νιώθεις τρυφερότητα, που να νιώθεις συναίσθημα, που να νιώθεις αγάπη, που να νιώθεις ευτυχία με αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί είναι στην ίδια, μιλάτε την ίδια γλώσσα, μιλάτε την ίδια κατάσταση, τα ίδια πράγματα, ότι δένεστε ο ένας με τον άλλον για αυτά που έχετε περάσει στη ζωή σας. Όχι μόνο με αυτό, αλλά υπάρχει αυτή η αγάπη αληθινή, ότι όταν μιλάς σε ακούει, σε συμβουλεύει, όταν μιλάει ακούς, συμβουλεύεις, είναι κάτι που δένεστε ο ένας με τον άλλον, σιγά, αργά και σταθερά μεταξύ σας. Για να δούμε τη σύμβουλη. Και εδώ έχουμε το δέντρο που ριζώνει τα συναισθήματα, που ριζώνει, φτιάχνει τη σταθερότητα. Έχουμε και μια ουράνιο τόξο εδώ πέρα, μια ευτυχία μεταξύ σας εδώ. Είναι κάρτα του διδύμου, γιατί είναι το 5, αλλά μας μιλάει ότι έρχεται κάτι γρήγορο στη ζωή σας, αυτή η γνωριμία, που θα έχει σταθερές βάσεις και όχι μόνο σταθερές, αλλά και αμοιβαία συναισθήματα ο ένας για τον άλλον. Αυτό θέλω να πω. Τι να πω άλλο. Γιατί βλέπετε εδώ πώς είναι. Είναι τα περιστέρια που πάνω στην κούπα της αγάπης εδώ. Είναι επικοινωνία που θα έχεις με αυτόν τον άνθρωπο. Μπορεί και η γνωριμία να είναι μέσω επικοινωνίας εδώ. Γιατί και εδώ δίδυμος με αυτόν τον άνθρωπο. Έχουμε την κάρτα του Ιχθύ εδώ πέρα. Αλλά έχουμε πανσέλινο εδώ. Όπως βγαίνει εδώ η κάρτα της ισορροπίας, η δικαιοσύνη, εδώ πρέπει να ισορροπήσεις, να είσαι στο κέντρο σου. Να μην είσαι για να σκεφτείς αυτά που πέρασες με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν είναι όλοι ίδιοι. Να κρατήσεις την ισορροπία, να είσαι στο κέντρο σου. Εδώ η ισορροπία πνευματική και σωματική, να είναι σε μια ισορροπία, να είσαι στο κέντρο σου και τότε όλα θα έρθουν έτσι όπως τα θέλεις εσύ. Εντάξει, να μην είσαι τι μου έκανε αυτός, θα μου κάνει και ο άλλος. Όχι, αυτή η σχέση έρχεται ξαφνικά, έρχεται γρήγορα, αλλά τα βήματα είναι αργά και σταθερά, που θα καταλάβεις ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ο άνθρωπος που θα σου φέρει την πληρότητα, που είναι ο άνθρωπος της ζωής σου. Εντάξει, αυτό έχω να σας πω, να σου πω όπως θέλετε, στο ενικό, στο πληθυντικό, πώς το θέλετε εσείς, εγώ το λέω, έμαθα και εγώ από αυτά. Συγγνώμη. Γιατί κάποιες φορές, να σας πω ότι μια γυναίκα μου έχει πει, γιατί μιλάτε στο ενικό στους ανθρώπους. Πρέπει να μιλάτε στο πληθυντικό. Και όταν μιλάω στο πληθυντικό, μου λέει άλλη μια γυναίκα ότι γιατί μιλάς στο πληθυντικό, τι είμαι εγώ. Πρέπει να μου μιλάς στο ενικό, όπως σου μιλάω εγώ. Τώρα, γι' αυτό και γελάω. Συγγνώμη που το αναφέρω έτσι, αλλά το είπα πριν ότι σας και σένα, σου. Για να δούμε. Έχουμε εδώ Ταύρο, έχουμε Ζυγό, έχουμε Καρκίνο, έχουμε τα ζώδια της Γης, Ταύρος, Παρθένος, Εγκόκερος, εδώ Δίδυμος. Για να δούμε τι έχουμε άλλο. Υδροχόος,
με οροσκόπο υδροχό και με οροσκόπο δίδυμο και δίδυμος. Έχουμε Ιχθύες, Βόρειο Δεσμός, και στα 3 βγήκε αυτό. Ο Πλούτονας Σκορπιός, ο Κρόνος Εγώκερος, Ταύρος, Αφροδίτη Ζυγός Σταύρος, Παρθένος, θα πάρω και ένα, Σελήνη Καρκίνος. Λέων, τι κάρτα είναι αυτή με κόκκινο, Εγώκερος. Και το Δία που είναι το Ξώτης. Και οι Ιχθύες όμως, γιατί είναι παραδοσιακός. Κυβερνήτη των Ιχθύων. Αυτά είναι τα 3 τα ανοίγματα για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολλά φιλιά. Γεια σας από μένα.